Παρατηρώ στην ιστορία του σημερινού Ευαγγελίου την σιωπή του Ιησού Χριστού, όταν οι δυο τυφλοί στο μέσον του δρόμου μεταξύ του πλήθους των ανθρώπων έκραζαν μεγαλόφωνα «Ιε Δαβίδ, ελέησον ημάς». Ακούω και την εντολή που τους έδωσε αφού άνοιξε και φώτισε τα μάτια τους. «Προσέξτε, κανείς να μην το μάθει». Και στοχαζόμενος ότι και η σιωπή και η εντολή του έκρυβαν τα θαύματα, απορώ και θαυμάζω. Αν ο Κύριος έκαμε αυτά στους δυο τυφλούς μόνο, η απορία θα δεχότανε λύση. Επειδή όμως βλέπουμε ότι όσες φορές ο Θεάνθρωπος θαυματούργησε, αυτό το ίδιο πάντοτε έπραξε. Για τούτο η απορία όχι μόνο δεν λύνεται, αλλά αυξάνει και κρατεώνεται. Καθαρίζει από τη λέπρα εκείνον τον λεπρό που συνάντησε και ευθύς του δίδει εντολή. «Πρόσεχε, κλείσε το στόμα σου, σε κανένα μη φανερώσεις το θαύμα». Ξηραίνει την πολυχρόνια ροή του αίματος της αιμορροούσης, έπειτα αναφέρει το θαύμα όχι στην δύναμή του, αλλά στην πίστη της άρρωστης. «Η πίστη σου», λέει, «γιάτρεψε την ασθένειά σου». Το ίδιο είπε και όταν συνέσφιξε τα παράλυτα μέλη του δούλου του εκατόνταρχου. «Πήγαινε και όπως πίστεψες να γίνει». Ομοίως και όταν ελευθέρωσε από την τυραννία του δαίμονος την θυγατέρα της Χαναναίας. «Ω γυναίκα, η πίστη σου είναι μεγάλη, ας γίνει για χάρη σου όπως θέλεις». Όταν ήλθε στο σπίτι του Πέτρου, καταπάβει τον πυρετό της πεθεράς του, διώχνει τα δαιμόνια από τους δαιμονιζομένους που του έφεραν, γιατρεύει όλους τους εκεί ασθενείς. Έπειτα, βλέποντας ότι πολύς όχλος τον περικύκλωσε, φεύγει αμέσως από εκεί. Το ίδιο έπραξε και όταν ησύχασε τον σεισμό της θαλάσσης και καταπράινε του ανέμου την ζάλη. Έφυγε δηλαδή αμέσως και διαπερνώντας στο πέρα μέρος της θαλάσσης, ήλθεν στην χώραν των Γεργεσινών. Όταν σήκωσε τον παράλυτο από την κλίνη, ευθύς εξένευσεν, δηλαδή ξέφυγε, διαμέσου του όχλου για να μην γνωριστεί. Όταν με 5 άρτους χόρτασε τους 5.000, ανάγκασε τους μαθητές του να αναχωρήσουν από εκεί. Και όταν με τους 7 άρτους έθρεψε τους 4.000, έφυγε αμέσως και ήλθε στα όρια Μαγδαλά. Και όταν ήλθε στην οικία του αρχισυναγώγου για να αναστήσει την θυγατέρα του, φροντίζοντας να κρύψει το θαύμα, πρώτα είπε στους παρισταμένους «Αναχωρήστε, το κορίτσι δεν πέθανε, αλλά κοιμάται». Έπειτα έβγαλε όλο τον λαό έξω και τότε ανέστησε την θανούσα κόρη. Όταν βγαίνοντας από την συναγωγή, γιάτρεψε από διάφορες ασθένειες όλους όσους στάθηκαν ενώπιον του, τότε όχι μόνον είπε «Σωπάτε, μη φανερώσετε ότι εγώ σας γιάτρεψα», αλλά και τους επετίμησε για να σιωπήσουν. Όταν επάνω στο θαβόριο όρος έλαμψε το πρόσωπό του όπως ο ήλιος και τα ημάτια του έγιναν λευκά σαν το φως και ακούστηκε φωνή εκ της νεφέλης να λέει «Ούτως εστίν ο Υιός μου ο αγαπητός», ενώ ευδόκησα, αυτού ακούεται, τότε έδωσε την εντολή της σιωπής στους μαθητές του και είπε «Σε κανένα να μην πείτε το όραμα έως ότου ο Υιός του ανθρώπου αναστηθεί εκ νεκρών». Η πίστη στον Χριστό είναι αναγκαία για την σωτηρία. Η δημοσίευση των θαυμάτων είναι λίχνος που φωτίζει και μαγνήτης που έλκει την καρδιά του ανθρώπου στην πίστη του Χριστού. Και ο Ιησούς Χριστός που ήλθε στον κόσμο για να κηρύξει την πίστη, αναλαμβάνει τόση φροντίδα και τόσον αγώνα για να εμποδίσει την ανακήρυξη των θαυμάτων. Ανάβει λίχνο και έπειτα τον κρύβει υπό το μόδιον. Τούτο είναι στα αλήθεια παράδοξο. Άραγε για την αποφυγή της καινοδοξίας τα έκαμε αυτά. Αλλά για μια αμαρτία που φαίνεται τόσο μικρή εμποδίζεται ο πολλαπλασιασμός της πίστεως. Ναι,
για την καινοδοξία. Η πίστης χωρίς των έργων νεκρά εστι. Η καινοδοξία φθείρει την δύναμη όλων των καλών έργων. Γι' αυτό καθιστά νεκρή την πίστη. Και ποια η ωφέλεια από μια τέτοια νεκρή πίστη? Για τούτο λοιπόν ο Θεάνθρωπος αφιέρωσε τόση προσοχή για την αποφυγή της καινοδοξίας, για να δείξει με τούτο την φθορά της σωτηρίας από την καινοδοξία. Μέγα και φοβερό αμάρτημα η καινοδοξία. Αυτή από την αρχή μέχρι τέλους της ζωής του ανθρώπου με κάθε τρόπο γίνεται επίβουλος της σωτηρίας του. Πρώτο απ' όλα τα προαιρετικά πάθη στον άνθρωπο αναφαίνεται το πάθος της καινοδοξίας. Στον Ήπιο κανένα πάθος προαιρέσεως δεν βλέπεις και πρώτο προκύπτει η καινοδοξία. Όταν το τιμάς δείχνει σημεία χαράς και όταν το επενείς εφραίνεται και γίνεται πρόθυμο. Και αν πεις περιφρονητικό λόγο αμέσως σκυθροπάζει και κλαίει. Της καινοδοξίας το πάθος ακολουθεί μέχρι τον θάνατο, διότι και παιδιά και νέοι και γέροντες και εσχατόγεροι και οι μύθνητοι λαχταρούν και θέλουν την τιμή και τον έπαινο. Και το παραδοξότερο είναι ότι η καινοδοξία ακολουθεί πολλές φορές και μετά τον θάνατο. Τα πολυέξοδα σάβανα, οι πολύτιμοι τάφοι, οι υψηλές πυραμίδες, τα ομοιώματα και οι χαρακτήρες των προσώπων, οι λαμπρές στήλες, τα μεγαλορίμωνα επιγράμματα και τα άλλα όσα ή εμείς πρώτου θανάτου ή οι συγγενείς και οι φίλοι μετά θάνατον ετοιμάζουν, τι άλλο είναι ημι μόνον ο δυσώδης καπνός της δοξομανίας? Βρίσκει η καινοδοξία στον καθένα ύλη στην οποία γεννιέται και τρέφεται. Τα αγαθά της φύσης, της τύχης, της συνήθειας, της προαίρεσης γίνονται ύλη και τροφή της καινοδοξίας. Ο ένας φροντίζει να τον επενούν ως όμορφο, ως φρόνιμο, ως έξυπνο. Ο άλλος θέλει και αγωνίζεται να τον υπολογίζουν ευγενή, πλούσιο, αξιωματούχο. Κάποιος θέλει και επιμελείται να τον τιμούν ως διδάσκαλο, σοφό και παντεχνίτη. Κι άλλος πάλι θέλει και προσποιείται με κάθε τρόπο για να τον νομίζουν φιλοδίκαιο, σόφρονα, φιλάγαθο, ενάρετο. Αλλά άραγε φεύγει η καινοδοξία από μας όταν δεν βρίσκει σε μας τέτοια ύλη και τροφή? Άραγε φεύγει όταν ο άνθρωπος θα βρεθεί στερημένος από όλα τα προαναφερθέντα αγαθά? Όχι. Αυτή τότε βλάπτει την φαντασία και καθιστά τον άνθρωπο σχεδόν άφρονα και μωρόν. Θέλει και ο δύσμορφος να φαίνεται και να νομίζεται όμορφος και ωραίος, και ο ευτελής πλούσιος και ένδοξος, και ο αμαθής σοφός και επιστήμον, και ο γεμάτος αμαρτίες δίκαιος και άγιος. Τόση είναι η δύναμη της καινοδοξίας. Επιπλέον, αυτή είναι πάθος πολύ απατηλό και δόλιο και μας κατακυριεύει σχεδόν ανεπαίσθητα. Όταν παραδείγματος χάριν ψάλεις ή διαβάζεις μόνος στην εκκλησία, τότε νηστάζεις, μαραίνεται η φωνή σου, φεύγουν τα λόγια από το στόμα σου, καμιά προθυμία δεν έχει η ψυχή σου. Εάν όμως στρέψεις τα μάτια και δεις ότι ήλθαν και παρευρίσκονται ακροατές, φεύγει αμέσως η νύστα, ανοίγει το στόμα σου, λαμπρύνεται η φωνή σου, προφέρεις τα λόγια καθαρά, σου έρχεται πολλή προθυμία και δύναμη, με ένα λόγο γίνεσαι άλλος άνθρωπος. Και από πού αυτή η ταχύτατη αλλίωση? Εσύ ίσως νομίζεις ότι είναι μεταβολή της δεξιάς του υψίστου, αλλά όμως σφάλεις, διότι αυτή είναι αλλίωση
της δεξιάς του σατανά, ο οποίος ανεπαίσθητα σε ποτίζει το είδωρ της φιλοδοξίας και αυτό χλωραίνει μεν τις σωματικές δυνάμεις σου, σαπίζει όμως και καταφθείρει την χάρη της αρετής σου. Το ίδιο συμβαίνει και σε κάθε άλλο αγαθό έργο. Όταν ακούσω ότι επενούν την ανδρεία μου ή θαυμάζουν τον πλούτο μου ή εγκομιάζουν τα συγγραμματά μου ή τα κατορθώματα των αρετών μου, τότε γίνομαι περιχαρής και πολύ πρόθυμος. Και όταν βλέπω ότι ουδής ούτε επενεί, ούτε κάνει λόγο, ούτε καν γνωρίζει τα έργα μου, τότε σκυθροπάζω και γίνομαι οκνηρός και δυσκίνητος. Τούτο είναι πνεύμα καινοδοξίας που κατακυριεύει την καρδιά μου και εγώ άθλιος αναισθητώ και δεν το γνωρίζω. Τόσο φανερά μίλησε ο Θεός κατά του πάθους τούτου, ώστε αν και η συνείδηση του ανθρώπου κοιμάται βαθύτατα, την ξυπνούν τα λόγια του Θεού. Προσέχετε να μην κάνετε την ελεημοσύνη σας μπροστά στα μάτια των ανθρώπων, για να σας δούνε και να σας θαυμάσουν και να σας επενέσουν, διότι έτσι δεν έχετε κανένα μισθό από τον Πατέρα σας, τον επουράνιο. Και αυτά τα νομοθέτησε σχετικά με την ελεημοσύνη. Για την προσευχή και την νηστεία είπε ότι όσοι προσεύχονται ή νηστεύουν για να φανούν ενάρετοι ενώπιον των ανθρώπων, εκείνοι κανένα άλλο μισθό δεν απολαμβάνουν ή μη μόνον τον έπαινο των ανθρώπων. Και αν τούτα μόνο έλεγε για την αμαρτία αυτή, θα ήσαν βέβαια αρκετά να πληροφορήσουν κάθε άνθρωπο για να απέχει από αυτήν, ώστε να μη στερηθεί της επουρανίου αντιμισθίας. Όρισε όμως και άλλα κατά των καινοδόξων, φρικτά και φοβερότατα. Και αυτά βροντοφώνησε ο θεόπνευστος προφήτης Δαβίδ, ονομάζοντας τους καινόδοξους ανθρωπάρεσκους, καθότι όλα τα κάμουν για να φαίνονται και να αρέσουν στους ανθρώπους. Ότι ο Θεός, λέει, διεσκόρπισεν ωστά ανθρωπαρέσκων. Και ωστά είναι οι δυνάμεις, τα μέσα, οι τρόποι με τα οποία αρέσουμε στους ανθρώπους και κερδίζουμε τον έπαινό τους. Όταν χρησιμοποιούμε ή το κάλος ή τον πλούτο ή την σοφία ή την αρετή για να δοξασθούμε από τους ανθρώπους, τότε ο Θεός διασκορπίζει και αφαιρεί από μας τα αγαθά τούτα και εμείς μένουμε γυμνοί και καταντροπιασμένοι. Κατησχύνθησαν ότι ο Θεός εξουδένωσεν αυτούς. Ακούτε? Διασκορπισμός και φθορά των οστών, εσχήνη και εξουδένωση είναι η θεία τιμωρία της καινοδοξίας. Αλλά γιατί λες τόσο μεγάλη καταδίκη, τόση πέδευση για μια ματαιοφροσύνη η οποία κανέναν δεν αδικεί? Πώς είπες, κανένα δεν αδικεί ο καινόδοξος? Αυτός αδικεί τον εαυτό του, αδικεί τον πλησίον του, επιχειρεί να αδικήσει τον ίδιο τον Θεό. Αδικεί τον εαυτό του επειδή πουλάει την αιώνια βασιλεία για να αγοράσει πρόσκαιρο καπνό, επειδή ματαιοπονεί, σπείροντας ενδάκρυση και θερίζοντας θλίψη και σχήνη. Αδικεί τον πλησίον του επειδή τον εξαπατά, υποκρινόμενος ότι πράττει την αρετή για την δόξα του Θεού και κλέβει την καλή υπόλοιψη και την ευλάβεια και τους επένους. Επιχειρεί να δικήσει και αυτόν τον Θεό, επειδή προτιμά την δόξα των ανθρώπων από την δόξα του Θεού. Επειδή κάνει μισθαποδότη της αρετής τον άνθρωπο, επειδή μεταβάλλει τον καιρό και τον τόπο που ο Θεός όρισε για την ανταπόδοση, επειδή αρπάζει την δόξα που πρέπει στον Θεό για την αρετή. Στον Θεό πρέπει η δόξα για τα κατορθώματα της αρετής.
επειδή ο Θεός εστίν ο ενεργών εν ημίν και το θέλειν και το ενεργήν υπέρ της ευδοκίας. Δηλαδή, ο Θεός είναι εκείνος που ενεργεί μέσα σας και δίδει την χάρη Του, ώστε να θέλετε και να ενεργείτε με προθυμία για τη σωτηρία σας σύμφωνα με το θέλημά Του. Ο κενόδοξος όμως σφετερίζεται την δόξα, θέλοντας και ζητώντας την από τους ανθρώπους. Επιπλέον, ποιας τιμής είναι άξια τα έργα του κενόδοξου? Αυτά είναι όμοια με τάφους ασβεστομένους, οι οποίοι εξωτερικά φαίνονται ωραίοι, ενώ από μέσα είναι γεμάτοι με κόκαλα νεκρών και με κάθε ακαθαρσία. Αυτά μοιάζουν με εκείνους τους καρπούς που είναι απ' έξω τερπνοί και όμορφοι και από μέσα είναι γεμάτοι σαπίλα και σκουλίκια. Η αρετή έχει πνεύμα και σώμα, όπως και ο άνθρωπος που την εργάζεται. Πνεύμα της αρετής είναι ο σκοπός για τον οποίο γίνεται και σώμα είναι το ενάρετο έργο. Η ψυχή του ανθρώπου χαρακτηρίζει τα ήθη του σώματός του. Ο σκοπός της αρετής χαρακτηρίζει το έργο της αρετής. Εάν η ψυχή είναι αγαθή, αγαθά είναι και τα ήθη του σώματος. Εάν όμως η ψυχή είναι πονηρή, πονηρές είναι και οι σωματικές πράξεις. Εάν ο σκοπός είναι άγιος, άγιο είναι και το έργο της αρετής. Εάν ο σκοπός είναι αμαρτωλός, αμαρτωλά είναι και τα ενάρετα έργα. Ο σκοπός μεταβάλλει την αρετή σε κακία και την κακία σε αρετή. Το βλέπουμε τούτο στις Αγίες Γραφές. Η προσευχή του Φαρισαίου έγινε αμαρτία και τον καταδίκασε, επειδή ο σκοπός της ήταν σκοπός υπερηφάνειας και μεγαλοριμοσύνης. Η νηστεία των κριτών του Ναβουθέ μεταβλήθηκε σε ανομία, επειδή νήστεψαν έχοντας σκοπό να επιβεβαιώσουν την αδικοκρισία και να θανατώσουν τον αθώο. Η αταξία του προφήτου Οσιέ, ο οποίος έλαβε ως γυναίκα μία πόρνη και τεκνοποίησε μαζί της, κατεστάθη εφταξία, επειδή σκοπό είχε την υπακοή στον Θεό και τον έλεγχο της ανομίας του Ισραήλ. Ο φόνος που διέπραξε ο Φινεές λογίστηκε δικαιοσύνη και έγινε εξυλασμός της αγανάκτησης του Θεού, επειδή ο σκοπός του φόνου ήταν αληθής ζήλος Θεού, υπεράσπιση του Θείου νόμου και πάυση του κοινού ολέθριου σκανδάλου. Και έστι, λέει, Φινεές και εξυλάσατο και εκόπασεν οι θράψεις και ελογίσθη αυτό εις δικαιοσύνη. Εξέτασε τον σκοπό της αρετής του κενόδοξου. Ποιος είναι ο σκοπός της αρετής του? Ουδής άλλος παρά μόνο το ίδιον κέρδος, η δική του ωφέλεια, το κενό δοξάριο, δηλαδή η κενή δόξα, ο έπαινος των ανθρώπων. Και έτσι ο σκοπός του φθείρει την χάρη της αρετής, σκορπίζει την αγιότητά της και την μεταβάλλει σε δυσοδεία και ακαθαρσία, μεταβάλλει την αρετή σε αμαρτία. Ο Θεός είναι πνεύμα, γι' αυτό θέλει την προσκύνηση και λατρεία του πνεύματός μας και αυτή είναι ο σκοπός ο Άγιος. Γι' αυτό όταν ο σκοπός είναι πονηρός, τότε ο Θεός αποστρέφει το πρόσωπό του από την προσφορά μας, όπως απέστρεψε και από την θυσία του Κάιν. Τότε οργίζεται εναντίον μας όπως οργίστηκε και κατά του Κάιν. Αδελφοί, για όσο καιρό είμαστε στο σκοτάδι του κόσμου τούτου, ξεγελώντας με την υποκρισία τους ανθρώπους,
σφετεριζόμαστε την ευλάβεια και τον έπαινό τους, διότι αυτοί, μη βλέποντας τον κρυφό σκοπό μας, νομίζουν ότι εργαζόμαστε τα καλά έργα προς δόξαν Θεού και ωφέλεια του πλησίον. Πλην όμως έρχεται η μέρα κατά την οποία ασχίζεται το κάλυμα της υποκρισίας. Δημοσιεύονται τα κρυπτά του σκότους και φαίνονται σαν ζωγραφισμένα σε εικόνα όλα τα κρυπτότατα ενθυμήματα της καρδιάς μας. Ω, πόση εσχήνη θα καλύψει τότε το πρόσωπό μας, όταν όλοι οι απεώνος άνθρωποι θα βλέπουν την εσχήνη της καινοδοξίας μας. Ω, πόσος φόβος, όταν ο φοβερός κριτής θα ελέγχει τον υποκριτικό σκοπό της αρετής μας, που απέβλεπε στην δόξα μας και όχι στην δόξα του. Ω, πόση θλίψη, όταν θα βλέπουμε όσους έκαμαν τα καλά έργα εις δόξαν Θεού, στεφανωμένους, δοξασμένους, να λάμπουν ως φωστήρες και μας στερημένους κάθε ανταπόδοσης και βγαλμένους έξω από την Θεία Μακαριότητα. Ω, πόση στεναγμή και δάκρυα, πόση μεταμέλεια, όταν θα βλέπουμε ότι προδώσαμε την ουράνια βασιλεία για ένα άνθος χόρτου, διότι πάσα δόξα ανθρώπου ως άνθος χόρτου, εξηράνθη ο χόρτος και το άνθος αυτού εξέπεσε. Αλλά τότε ούτε τα δάκρυα έχουν παρηγοριά, ούτε η μετάνοια έχει ωφέλεια. Ιδού νυν καιρός ευπρόσδεκτος, ιδού νυν ημέρα σωτηρίας. Ας αφήσουμε από σήμερα τα έργα του σκότους, τα έργα του σκότους της δοξομανίας. Ας αποτινάξουμε το ολέθριο αυτό πάθος που ανεπαίσθητα αρπάζει την σωτηρία μας. Μακριά από το νου, μακριά από την ψυχή η καινοδοξία. Μη γνώτο η αριστερά σου, τι ποιεί η δεξιά σου. Και αν εξ ανάγκης κάνεις την αρετή φανερά, σκοπό να έχεις πάντοτε όχι την δική σου δόξα, αλλά την δόξα του Θεού. Και τότε ο πατέρας σου που βλέπεις τα κρυφά τον σκοπό σου θα σ' ανταμείψει στα φανερά. Τότε με τα καλά σου έργα θα δοξάζεις τον Θεό και θα λάβεις την δόξα την οποία υποσχέθηκε ο Θεός σε εκείνους που τον δοξάζουν. Τους δοξάζοντάς με δοξάσω. Αμήν.